Καλησπέρα, άλλο βιντεάκι με το Γιάννη και το Raptor τον Nemo. Λοιπόν, πριν μπούμε στην αρχική θεματική του βίντεο και στο γενικό βίντεο, να πούμε δύο πράγματα. Αρχικά, νιώθω ότι κάθε φορά που πάω να ανεβάσω βίντεο πρέπει να ζητάω συγγνώμη γιατί μου παίρνει πάρα πολύ καιρό να ανεβάσω βίντεο. Η αλήθεια είναι, παιδιά, ότι δυστυχώς, καθώς προσπαθώ να αναπτύξω μια νέα επαγγελματική καριέρα, μου παίρνει πάρα πολύ χρόνο από το πρόγραμμά μου, με αποτέλεσμα να μην έχω τον κατάλληλο ελεύθερο χρόνο έτσι ώστε να φτιάχνω συνέχεια βίντεο. Οπότε ναι, από εδώ και μπρος θα αργούν λιγάκι οι θεματικές. Είχα σκοπό σήμερα να κάνω άλλο βίντεο, αλλά είχα κάνει μια παραγγελία από το iparo.gr και πραγματικά, παιδιά, εξαίσιο μαγαζί, εξαίσια προϊόντα. Ό,τι ανάγκες έχετε για αυτά εδώ τα φτερωτά τερατάκια, μπείτε στη ιστοσελίδα iparo.gr, θα τα βρείτε όλα. Από κλουβιά, σε τροφές, σε παιχνίδια, σε οτιδήποτε. Λοιπόν, σήμερα είχα σκοπό να κάνω ένα βίντεο για τις ροζέλες. Δυστυχώς το βίντεο για τις ροζέλες θα πάει στο επόμενο βίντεο. Έχω όμως ήδη το υλικό, έχω ήδη κάνει το κατάλληλο research, οπότε θα μας βγει λίγο πιο γρήγορα. Το σημερινό βίντεο είναι βίντεο unboxing. Σήμερα θα στήσουμε το νέο σπίτι του Νέμου. Πήραμε κλουβάκι από το iparo.gr, οπότε σήμερα θα είναι unboxing, θα το στήσουμε μαζί. Το μεγαλύτερο μέρος του βίντεο θα είναι ενταχεία, γιατί θα μου πάρει ώρα να το στήσω. Εντάξει, θέλει καμία ώρα να το στήσω, οπότε τα περισσότερα θα είναι, ξέρετε, αυτά τα zoom με τη μαγεία του YouTube. Κάτι άλλο δεν έχω να πω. Να βγάλουμε τον Εμάκο. Αν σας αρέσει το υλικό το οποίο ανεβάζω, κάντε like, πατήστε το subscribe και αφήστε και ένα comment. Πραγματικά βοηθάει τους δημιουργούς content στο YouTube πάρα πολύ. Να και ο γήπας μου. Έχει δει τα κουτιά. Πάμε να φέρουμε και εσάς να δείξουμε τα κουτάκια. Ναι, εδώ πέρα νομίζω η κάμερα είναι πάρα πολύ καλή στημένη. Πάω να φέρω το κουτί. Είναι το Diamond Case της Store Inox από την ιστοσελίδα iparo.gr. Είναι ένα ανοξίδωτο κλουβί, το οποίο είναι τρομερά βαρύ και έχει κάνει ένα κουτί, παιδιά. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι. Να φέρουμε και το δεύτερο κουτάκι και πάμε να το ανοίξουμε σιγά σιγά. Θέλω πραγματικά να δω πού θα χωρέσει. Αρχικά λέω να ανοίξω το μεγάλο κλουβί και όχι το μικρό, καθώς νομίζω ότι το μικρό είναι τα φινιρίσματα. Οπότε θέλω να δω πού θα το στήσω στην κάμερα έτσι ώστε θα φαίνεται σωστά και να δούμε και τι εργαλεία χρειαζόμαστε. Κοιτάξτε εδώ πέρα μία ομορφιά. Από αναξίδωτο ατσάλι, δεν σκουριάζει, δεν παθαίνει τίποτα. Είναι και βαρύ το ρημάδι. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Εντάξει, δεν βλέπω βιβλίο οδηγιών. Λοιπόν, τι έκανα. Το έβαλα face to face με το παλιό κλουβί του Νέμου να δω τι χώρο εξοικονομούμε και κερδίζουμε για το ζωντανό. Το μαύρο εδώ πέρα είναι η κλούβα άρα. Ωραία, και το καινούριο παρκάκι προς τα πάνω. Λοιπόν, βλέπουμε ότι σε ύψος συγκριτικά είναι φαινομενικά ίδια. Δεν είναι, γιατί εδώ πέρα κερδίζουμε πάρα πολύ εσωτερικό χώρο. Γιατί εδώ πέρα που τελειώνει η κλούβα άρα για τις λόδες, εδώ πέρα συνεχίζουμε και κερδίζουμε χώρο. Άρα το ζωντανό θα έχει περισσότερη άπλα μέσα. Επίσης βλέπουμε ότι η κλούβα άρα, το παλιό κλουβί του Νέμου, τελειώνει κάπου εδώ πέρα. Το καινούριο
μας κερδίζει περίπου άλλους τόσους πόντους. Ωραία, ένα χέρι πόντους. Το οποίο μπορεί να μην είναι αρκετό στο μάτι, αλλά για το ζωντανό είναι παλατάκι, παιδιά. Οπότε, so far so good. Βλέπω εδώ πέρα την κλειδαριά. Να η κλειδαριά. Ακόμη δεν ξέρω πώς ανοίγει, θα το βρω. Βλέπουμε μια τρομερά μεγαλύτερη πόρτα. Δηλαδή, το παλιό κλουβάκι του Νέμου είχε αυτή εδώ την πορτούλα. Το καινούριο κλουβί, όλη η φάσα του είναι μια ολόκληρη πόρτα. Οπότε, ναι, πιστεύω είναι πολύ καλύτερο. Πάμε να συνεχίσουμε με το στήσιμο. Ευελπιστώ να είναι οι οδηγίες εδώ μέσα. Λοιπόν, ζέστη. Βρήκαμε τις βίδες, ελαττήρια, κλειδαριές και όλα τα συναφή σε ένα υπέροχο σακουλάκι. Ευτυχώς βρήκαμε και τις οδηγίες. Οπότε τώρα πάμε να δούμε τι εργαλεία θα χρειαστούμε. Λοιπόν, βρήκα τα χρησιμοποιήσω. Ένα κατσαβιδάκι. Αυτά είναι όλα τα εργαλεία τα οποία θα χρειαστώ, παιδιά. Πάμε να το στήσουμε. Λοιπόν, τι έκανα τώρα. Χώρισα τις βίδες σε διαφορετικά κουτάκια για να έχει να με βολεύει λίγο καλύτερα για να τις ταξινομώ για να μείνουν όλες σχήμα. Τώρα που τις έχω χωρίσει και έχω κατανοήσει λιγάκι που πάει κάθε μία, πάμε να το συναρμολογήσουμε. Λοιπόν, έχουμε αυτή εδώ.
Λοιπόν, τώρα βάλουμε και τα καπάκια. Κατά βάση. Αυτό δεν είναι μια προστατευτική λωρίδα, τη βγάζεις. Εγώ τώρα για το βίντεο δεν θα τη βγάλω, όπως βλέπετε εδώ πέρα μας βγαίνει. Απλά θα το καπακώσω για να το δούμε πώς είναι στημένο. Κατά βάση να το όλο το κλουβί. Το στήσαμε. Κάτσε να βάλουμε και τα ρηθιναρίσματα. Κοντεύω να τελειώσω. Πάλι καλά για τη μαγεία του YouTube που το πάει zoom. Λοιπόν, τα θικάκια του φαγητού τώρα. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Αυτά εδώ. Το πάνω ήδη το έχω φτιάξει, πάμε να φτιάξουμε το κάτω. Έχουμε αυτές εδώ τις υπέροχες κλειδαριές. Το μεντεσέ και το ελαττήριο. Έτσι κατεβάσουμε και λίγο την κάμερα. Μου πήρε κάμποση ώρα, αλλά τελικά την έστησα. Θα σας τις δείξω τώρα και θα τη δούμε και θα τη συγκρίνουμε με την παλιά κλούβα του Νέμου. Αυτά τα δύο είναι, η μαύρη είναι η κλούβα που έχουμε εδώ και 7 χρόνια και έχει αντέξει το πέρασμα του χρόνου. Η κλούβα άρα. Και από δίπλα της είναι η κλούβα που φτιάχναμε τώρα για να δώσουμε στον Νέμο ένα λίγο καλύτερο και πιο ευρύχωρο σπίτι. Δηλαδή θα δούμε κάποιες από τις διαφορές για να κάνουμε και έναν ποιοτικό έλεγχο. Θα δούμε ότι η κλούβα Thor Inox Giga έχει μια πολύ μεγαλύτερη πόρτα, ωραία. Και όπως θα δείτε, πιστεύουμε όχι μόνο, είναι και ευρύχωρη. Βλέπετε τη διαφορά που τελειώνει η κλούβα άρα και που τελειώνει η κλούβα Thor Inox. Καθώς είναι στην ίδια ευθεία, όλος αυτός ο χώρος είναι χώρος που κερδίζει ο Νεμάκος. Και παρότι σε μέγεθος και σε ύψος φαίνονται σχεδόν πανομοιότυπες,
θα παρατηρήσετε ότι αν κοιτάξουμε κάτω, η κλούβα άρα τελειώνει κάπου εδώ πέρα δηλαδή, ενώ η κλούβα Thorinox τελειώνει το μέγεθος κάπου εδώ πέρα. Δηλαδή όλο αυτό εδώ είναι έξτρα χώρος του νεμάκου. Οπότε όσον αφορά την αναβάθμιση του χώρου διαβίωσης του, πιστεύω έχουμε κάνει μια πάρα πολύ καλή επιλογή στη διαλογή κλουβιού. Έχει και αυτή εδώ πέρα, από εδώ πέρα πάνω πάρκο. Έχει και ξυλάκι. Εδώ πέρα δεν έχω βάλει ακόμη το χερούλι, θα το βάλω, είναι από την πίσω μεριά. Αλλά ναι, είναι πάρα πολύ όμορφη. Δεν σκουριάζει, είναι ανοξίδωτο ατσάλι. Έχει μια πάρα πολύ ωραία και καλή κλειδαριά στην πόρτα. Και όσο για τα πιατάκια, πώς κλειδώνουνε. Αυτό εδώ γυρνάει, αρκεί να μην το γυρίσετε πάρα πολύ. Τώρα που το έχω γυρίσει, είναι κλειδωμένο. Αν το ξεσφίξω, ανοίγει. Κατά βάση δηλαδή κλειδώνουμε και τα λουκέτα. Γιατί όπως θα δείτε εδώ πέρα στο νεμάκο, στην άλλη κλούβα, επειδή την ανοίγει, έχω βάλει λουκετάκια. Λοιπόν παιδιά, ξέρετε κάτι, συνολικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με την αγορά της κλούβας Thorinox Giga. Είναι σίγουρα μια τεράστια αναβάθμιση για το χώρο διαβίωσης του νεμάκου. Είναι ό,τι πρέπει για μεγάλους παπαγάλους, ακόμη και πιστεύω και κάνει ακόμη και για λίγο μικρότερα είδη. Πιστεύω θα είναι παλάτι για ένα African Grey. Η κατασκευή της είναι άπτεστη πραγματικά, δηλαδή η ηλεκτροκόλληση που έχω δει στα κάγκελα δίνει την αίσθηση μιας υπέροχης ανθεκτικότητας και η κατασκευή inox δεν σκουριάζει ποτέ. Δηλαδή στα συμβατικότερα κλουβιά τα οποία είναι βαμμένα ή γαλβανιζέ ή οτιδήποτε, με την πολλαπλή χρήση των χρόνων, ακόμη και ο νεμάκος, γι' αυτό αλλάξαμε κλουβί, άρχισε να ξεφτίζει λιγάκι μπογιά. Το οποίο με τον καιρό αυτό το σίδερο μέσα θα σκουριάσει, το οποίο θα προκαλέσει ασθένειες στα ζωντανά. Οπότε ναι, ανοξίδωτο είναι top όσον αφορά το κλουβί. Μ' αρέσει πάρα πολύ η εναλλαγή από το μαύρο, το χαλβανιζέ του προηγούμενου κλουβιού σε αυτό εδώ το σημείο που είναι λίγο πιο ψυχρό. Μένα μ' αρέσει, αλλά θέλω να είμαι απολύτως ειλικρινής και διαυγής μαζί σας. Η κλούβα αυτή έχει μια δυναμία, την οποία δεν ήξερα την είχε όταν την διαλέξαμε, η οποία αφορά το πάνω πάνελ της χάρας της, το οποίο δυστυχώς δεν βιδώνει, δεν ασφαλίζει κάπου, είναι κουμποτό, ακουμπάει πάνω. Όσοι από εμάς έχουμε παπαγάλο ξέρουμε ότι αυτό είναι ένα μεγάλο ρήγμα ασφάλειας, διότι τα ζωντανά με το που θα καταλάβουν ότι αυτό εδώ μετακινείται, θα προσπαθήσουν να το ανοίξουν, να το απαιτεύσουν ή απλά να το πειράξουν. Το οποίο με τη σειρά του δεν δίνει μεγάλο νεύμα ασφάλειας για το ζωντανό σας, δηλαδή υπάρχει ο κίνδυνος διαφυγής του. Τώρα, εγώ τι σκοπεύω να κάνω. Αρχικά προσπάθησα με το τρυπανάκι να ανοίξω τρύπες στο σκελετό κάτω στη γλώσσα που κρατάει τη σχάρα, που είναι λεπτός, αλλά είναι inox και δεν κατάλαβε τίποτα. Το οποίο λέει πάρα πολλά πράγματα για την κατασκευή του ως κλουβί και την ανθεκτικότητά του. Πολύ καλό είναι αυτό. Οπότε τι κάναμε. Ως πρώτο σημείο έβαλα tie wraps σε διάφορα σημεία πίεσης, τα οποία κρατάνε τη σχάρα σταθερή και από τις δύο τις μεριές, μέχρι να σκεφτώ μια δεύτερη λίγο πιο μόνιμη πατέντα. Κάποια άλλη αδυναμία δεν έχω παρατηρήσει στο κλουβί. Ομολογώ ότι δεν είμαι χαρούμενος όταν το είδα αυτό, αλλά εντάξει, κάποια πατέντα θα βρεθεί. Αν έχετε κάποια γνώμη, παρακαλώ αφήστε τη σε comment, γιατί ναι, και εγώ τώρα ροκανίζω λίγο το κεφάλι μου. Αλλά ναι, η μόνη αδυναμία που βρήκα είναι η σχάρα, η οποία σίγουρα χρειάζεται μια πατέντα έτσι ώστε να μείνει θωρακισμένη στη θέση της, για να μην υπάρχει κίνδυνο να διαπετεύσει το ζωντανό σας. Πέρα από αυτό είναι ένα υπέροχο κλουβί. Και εδώ πέρα βλέπουμε τον νεμάκο να περιεργάζεται το καινούργιο του σπίτι. Χαρούμενο πουλάκι. Χαρούμενος, ναι, μουα, φυλάκια. Αυτό είναι ένα φρίκι. Πω, μεγάλο. Μεγάλο, Φαίνεσαι μικροσκοπικός εκεί μέσα, βρε μούρβο. Τι στείνουν επιφύλακτα, παιδιά, είναι υπέροχη. Κοιτάξτε πόσο άπλα, πόσο χώρο έχει. Σκαρφαλώνει. Βέβαια ακόμη δεν μπορεί να πιαστεί γιατί δεν το ξέρει. Είμαι πολύ χαρούμενος. Εντάξει παιδιά, αυτό το κλουβί δεν πρόκειται να το βρείτε πουθενά. Θα το βρείτε μόνο στην Υπάροτε, έτσι. Για να τα λέμε και όλα έτσι όπως έχουν. Και επειδή τα άτομα εκεί πέρα είναι απίστευτοι επαγγελματίες, μας κάνουν ακόμα ένα δωράκι. Το πρώτο ματάκι του κλουβιού. Να το. Για να μην μας πιάνει το μάτι. Λοιπόν, κάτι άλλο δεν είχα να σας πω. Ο Νεμάκος, όπως βλέπετε, ακόμη επεξεργάζεται το νέο του σπίτι. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Καλό απόγευμα, καλή σας συνέχεια.